Η ρέκορντ λογικά. Ναι. Ωραία. Πάμε για συγχρονισμό του ήχου, αν και δεν θα έχουμε τέτοια θέματα. Λοιπόν, όπως είδατε στο προηγούμενο βίντεο με τον Δημήτρη τον Πατραμάνη, το φίλο μου, είπαμε ότι θα κάνουμε ένα giveaway, μια CRT Philips τηλεορασίτσα. Τηλεορασίτσα είναι αυτή εδώ, είναι πλήρως λειτουργική. Θα την ανοίξουμε τώρα, θα την κατσαβιδιάσουμε με τον Κώστα και θα σας δείξουμε τη διαδικασία, ας πούμε, αν και δεν προτείνω κανένας να καθαρίσει τη CRT μόνος του αν δεν έχει γνώσεις. Όχι ότι εμείς έχουμε τίποτα τρελές γνώσεις, έχουμε κάποια βασικά, δεν θα πάθουμε ηλεκτροπηξία. Εσείς να μην το κάνετε, γιατί η G's θα πάθει ηλεκτροπηξία. Λοιπόν, αρκετά με τον disclaimer. Δεν ανοίγουμε ηλεκτρονικές συσκευές μόνοι μας, αν δεν ξέρουμε τι κάνουμε. Θα πεθάνετε. Ηλεκτροπηξία, μη G's. Λοιπόν, Philips 14. Δεν ξέρουμε τι μοντέλο ακριβώς, είναι λίγο περίεργη η κατάσταση. Δεν έχει σημασία, είναι πλήρως λειτουργική. Είναι ωραίο. Πιο κάτω τι? Πιο κάτω είναι η τηλεόραση. Δεν φαίνεται. Δεν φαίνεται. Δείξτε να στο πλάνο, ντε. Λοιπόν, αυτή είναι η τηλεορασίτσα εδώ. Και θα την ξεβιδώσουμε τώρα, θα την καθαρίσουμε. Έχουμε φέρει αντιστατικά πινελάκια. Έχουμε φέρει σπρέι καθαρισμού παφών. Θα καθαριστεί εξωτερικά και εσωτερικά. Να φύγουν σκόνες και αυτά, ώστε το εσωτερικό να μπορεί να εκπνέει ελεύθερα και να μην φυλακίζει τη ζεστά μέσα και μας κάσει κανένας πυκνοτής, να έχει όσο μακροζωία γίνεται. Λοιπόν, και αυτή είναι ένας τυχερός από εσάς, θα την πάρει. Η διαδικασία είναι σε αυτό το βίντεο. Λοιπόν, η διαδικασία για να πάρει κανείς μέρος στο giveaway για την CRT τηλεόραση είναι να κάνει like στο βίντεο, subscribe στο κανάλι του Arvastec και θα πρέπει να πάτε στα σχόλια και να γράψετε «Θέλω την CRT». Έτσι όπως είναι γραμμένο στις λεπτομέρειες του βίντεο. Θα δείτε, θα έχω τα βήματα αναλυτικά τι πρέπει να κάνετε. Και καλύτερα είναι να δηλώσει συμμετοχή κάποιος που βρίσκεται κοντά Θεσσαλονίκη. Θεσσαλονίκη, περίχωρα Θεσσαλονίκης, καμιά Κατερίνη, ξέρεις, κάπου για να είναι βολικό να θες να την πάρεις. Μια τώρα π.χ. από Αθήνα για να πάρεις μια 14 CRT. Είμαι σίγουρος ότι μπορείς να βρεις Αθήνα, ας πούμε, αν ψάξεις να βρεις μια και δωρεάν κιόλας. Λοιπόν, ωστόσο, αν κάποιος κερδίσει και είναι, ας πούμε, από μακριά το παιδί, είναι κανένα Βόλο, δεν ξέρω εγώ τι, Αθήνα και αυτά, αν επιθυμεί και έχει σκοπό να έρθει στη Θεσσαλονίκη, ας πούμε, εμείς μπορούμε να την κρατήσουμε την τηλεόραση γι' αυτό θα έρθουμε σε επικοινωνία όπως και να έχει. Αυτά, θα προχωρήσουμε τώρα στη διαδικασία το να ξεβιδώσουμε την τηλεόραση. Τώρα Κότσο δεν χρειάζεται να δείχνει εμένα, εδώ στην τηλεόραση πιο πολύ. Λοιπόν, βλέπω δύο βιδίτσες εδώ πάνω και άλλες δύο εδώ κάτω και βλέπουμε. Είχαμε επιπλοκή με το σαρού του σεγκάκια του Δημήτρη. Του το φτιάξαμε, εντάξει, νομίζουμε ότι το φτιάξαμε, θα δούμε. Είναι σε πολύ ηλίθια σημεία αυτές οι βίδες. Τις ξεβιδώνεις και δεν βγαίνουν. Οκ. Πάμε στις κάτω.
Η τηλεόραση δεν έχει τηλεκοντρόλ, αλλά δεν σας ενδιαφέρει και αυτό πολύ. Ρίξουμε για μου. Έλα ρε, ελεύθερα, μην... Ήδη έχει κενά τώρα. Απλά λέω να την τραβήξει πιο έξω για να έχεις χώρο. Η άλλη βγήκε. Όχι, είναι εδώ. Είμαστε κολόφαρδοι γιατί φαίνεται αρκετά καθαρή. Φέρτε να κοντά για να... Φέραμε το... Μισό μάγκες. Λοιπόν, πράγματα τα οποία μπορεί να σε σκοτώσουν σε μια CRT. Αυτό εδώ. Δεν τα κουμπάμε. Το καλώδιο όλο αυτό εδώ και αυτό το κομμάτι εδώ πέρα κάτω. Αυτό είναι το flyback transformer. Τι γίνεται, η οθόνη μέσα το γυαλί έχει φόσφορο. Φεύγουν να πούμε τα νετρόνια από εδώ πέρα με δύναμη και μένει, αποτυπώνεται η εικόνα, αλλά μετά όλα αυτά πρέπει τα φορτισμένα νετρόνια να γυρίσουν κάπως πίσω και αυτή τη δουλειά κάνει αυτή η βεντούζα, τα αφήνει πίσω, γι' αυτό λέγεται flyback transformer. 1, 2 και το καλώδιό τους είναι που μπορούν να σας σκοτώσουν. Αυτό είναι το τέτοιο και εδώ υπάρχει πολύ ρεύμα και εδώ δεν ακουμπάμε. Ειδικά όταν είναι αναμένη και στην πρίζα. Εμείς τώρα δεν την έχουμε ούτε στην πρίζα και η τελευταία φορά που τη βάλαμε ήταν πριν μέρες. Η τηλεορασίτσα είναι σε αρκετά καλή κατάσταση, πολύ καθαρή. Εντάξει, οπότε όποιος την πάρει, τυχερός, θα του κρατήσει για αρκετό καιρό. Λοιπόν, αυτά, συνεχίζουμε. Δεν βλέπω κάποιο πρισμένο πυκνοτή ή κάτι. Μπλε, ωραία. Ωραία, άρα λίγο με το πινελάκι ή να τη φυσήξουμε πρώτα μία έξω. Τη φυσήξουμε πρώτα μία έξω, να φύγουν τα χοντρά. Μέσα. Ωραία. Εντάξει. Είμαι πολύ ευχαριστημένος γιατί και δεν θα χρειαστεί να καθαρίσουμε πολύ εμείς και ξέρω ότι αυτός που θα την πάρει θα παίρνει κάτι καλό, ας πούμε. Δεν βλέπω δηλαδή κάποια θέματα, δεν βλέπω χυμένα υγρά, δεν είναι σε πολύ καλή κατάσταση. Ωραία. Σταμάτα το. Πατάω το... Το stop, ναι, το κόκκινο. Συνεχίζουμε το καθάρισμα. Κάντε ό,τι λέω και μην κάνετε ό,τι κάνω. Αυτό που κάνω αυτή τη στιγμή με βρεγμένο πανάκι είναι big no-no. Αλλά το κάνω εκ του ασφαλούς γιατί είπαμε η τηλεόραση έχει να ανοιχτεί πολύ καιρό. Κάνε εδώ μπανάκι. Και έχει ακουμπήσει μόνο το καλώδιο. Το καλώδιο του flyback transformer, τίποτα άλλο. Από τα πρώτα πράγματα που χαλάνε συνήθως σε μια CRT είναι ο flyback transformer. Άμα τον έχεις καθαρό και δεν πάθει τίποτα,
Βλέπω κάτι ρητίνες πάνω στο flyback transformer, το οποίο δεν είναι καλό σημάδι γενικά, αλλά μπορεί να είναι και κόλλα, να μην είναι ρητίνη. Όπως και να έχει, είπαμε, όπως είπε και ο Δημήτρης, αυτές έχουμε, με αυτές θα πορευτούμε. Αποφεύγουμε να καθαρίσουμε εδώ την περιοχή, γιατί έχει ένα γράσο το οποίο είναι μία αγωγή μου. Το θες για να μην έχεις διαρροές ρεύματος και κάνει arcing. Βρώμα 20 χρόνων. Λίγο εδώ ελαφρώς τη λάμπα, να φύγει σκόνη από πάνω της. Για να κρατήσει όσο το δυνατόν περισσότερο, με πολύ προσοχή να μην τη σπάσουμε. Τώρα εγώ εδώ κούνησα και ένα convergence ring. Μαλακία. Εντάξει. Θα το δούμε και μετά. Αλλά είναι όλα στην ευθεία. Εντάξει. Τα γάμισα λίγο τη μάνα. Εντάξει, τα φέραμε. Ξέρεις τι, για το υπόλοιπο, λέω να ρίξουμε σπρέι. Τι λες εσύ? Κότσου. Σπρέι ηλεκτρικών επαφών. Ναι, ναι. Μπορούμε να το ρίξουμε οπουδήποτε αυτό. Το σπρέι ηλεκτρικών επαφών είναι κάτι το οποίο μπορείς να το κάνεις άφοβα σε ηλεκτρικές επαφές. Αρκεί μετά να τα αφήσεις να στεγνώσει καλά. Εντάξει. Και στη σκάρτη τη θύρα εδώ. Είμαστε κομπλέ. Τώρα μένει μόνο το εξωτερικό καθάρισμα. Θα στεγνώσει και αυτό το τέτοιο. Θα είμαστε εντάξει. Πάμε να δώσουμε τουαλέτα, πάντα στοπ. Και ένα σημείο που ξεχάσαμε να κάνουμε πριν. Εδώ ήθελα.
Το υπόλοιπο κομμάτι έχει στεγνώσει ήδη. Είμαστε καλά. Μετά με το πανάκι εδώ πέρα, εξωτερικά, λογικά τώρα αυτή μέχρι να πεταχτεί δεν θα ξαναχρειαστεί καθάρισμα. Ήδη ήταν σε πολύ καλό επίπεδο. Από τις πιο καθαρές CRT που έχω πιάσει βασικά. Ίσως και πιο καθαρή. Και έχω καθαρίσει παραπάνω από 5-6. Μία την Samsung. Τις δύο Trinitron που έχω στο σπίτι. Μία Luxor. Μία άλλη Philips σαν και αυτήνα. Πόσες είναι στο σύνολο? Έχασα το μέτρημα. Δύο Philips, μία Luxor, 3, δύο Trinitron, 5, Μια Samsung. μία Samsung, 6. Ναι. Και θα καθαριστεί και αυτό το γομάρι εδώ λίαν συντόμως και αυτή εδώ πέρα πίσω μας. Αυτή δεν δουλεύει τόσο καλά, έχουμε να κάνουμε πειράματα. Εντάξει. Γιατί δεν βρίσκουμε και τεχνικούς που να τις φτιάχνουν πλέον. Άλλο πρόβλημα. Εντάξει. Δεν βαριέσαι. Είμαστε πάρα πολύ καλά, έχουμε βγάλει το κουβούκλιο έξω να στεγνώσει. Λογικά, ξέρω εγώ. Ας το αφήσουμε να στεγνώσει καλά, το άφησες ανάποδα, έτσι. Ναι, Να τρέχουν τα νερά προς τα κάτω. ακριβώς. Ε, Θα χρειαστεί και ένα καθάρισμα από τον πάτο από κάτω ή όχι? όχι, δεν μας πειράζει αυτό. Εντάξει, μπορούμε να το κάνουμε λίγο. Αλλά ξέρεις, τα χοντρά, τα τέτοια που θέλαμε να κάνουμε, τα κάναμε. Είμαστε σε ένα επίπεδο που άμα θέλουμε να δείξουμε στον κόσμο ότι δουλεύει, πριν βιδώσουμε το καπάκι, το οποίο είναι απλά μια απλή διαδικασία, περιμένουμε τώρα να στεγνώσει, γιατί είναι βράδυ. Εντάξει, το κάνουμε απλά αύριο, για να το αφήσουμε να στεγνώσει καλά. Αλλά τώρα, άμα θέλουμε, μπορούμε να κουμπώσουμε κάτι, να δούμε ότι δουλεύει. Πάμε. Πάμε. Να πατήσω παύση. Πάτα παύση, ναι. Λοιπόν, και ένα πλάνο 30 καρέ. Βλέπετε, παιδιά, η τηλεόρασή της θα δουλεύει. Ακόμα δεν έχουμε βάλει το κουβούκλιο πίσω. Εντάξει. Η τηλεόραση είναι naked. Naked weapon. Τι να βάλουμε έτσι, Κώστα, που να φαίνεται έτσι λίγο ωραία. Τι εννοείς? Έχουμε συνδέσει PS2 καταρχήν πάνω. Λοιπόν, τι να βάλουμε από παιχνίδι, κάτι exit game. Για στα αρχίδια μας. Λοιπόν, για τη γραμμούλα που έβγαινε εδώ πάνω, απλά αλλάζεται το 4:3 μετά. Δεν είναι το aspect ratio ή 4:3 ή ο Κώστας το έκανε με εφαρμογή στο κινητό. Ποια είναι? Τώρα συγκεκριμένα είναι το τηλεχειριστήριο Mi, επειδή είναι σάμα με το τηλέφωνο.
Ναι, Αλλά έχει να κατεβάσουμε από Play Store. Ακόμα και Android άμα έχουν οκ. IR. Για δείξε μας ποιο είναι η εφαρμογή. Το είχε μέσα. Το είχε μέσα, ναι. Και απλά Οκ. νομίζω πατάς να δημιουργήσει ένα. Εγώ είχα δημιουργήσει ήδη ένα. Ωραία. Και δεν λέει το- εδώ πάνω, λέει δωμάτιο μελέτης Philips, οκ. Και άλλαξε με από 4-3 σε τέτοιο. Σε 16-9 για να δούνε τη γραμμή που λέγαμε. Να το. Λοιπόν, το 4-3 είναι εδώ που πρέπει να είστε. Βάλω το 16-9. 16-9 θα βλέπετε αυτή τη γραμμή πάνω και δεν είναι το σωστό aspect να παίξετε γιατί αυτή η τηλεόραση είναι 4-3. Γίνα το 4-3. Είσαι το 16-9, 4-3, εδώ είσαι. Εδώ είμαστε. Εντάξει. Η τηλεόραση όπως βλέπετε, μάγκες, είναι μπόμπα. Τυχερός όποιος την πάρει, καλό παιχνίδι για να βγάλει πολλά χιλιόμετρα εύχομαι. Να μην χαλάσει για 30 χρόνια. Δεν φαίνονται πολύ φωτεινά. Είναι όλα ωραία. Άμα κλείσω το φως από πάνω. Όχι, όχι, δεν χρειάζεται. Είμαστε εντάξει. Απλά ρύθμισα τώρα λίγο το ISO. Λοιπόν, τι να βάλουμε. Final Fight εδώ. Ghosts and Goblins που δεν το έχω παίξει ποτέ. Εκεί είναι της Capcom και εδώ έχω τη Taiko. Άμα θες πιο παλιά. Street Fighter έχει. Έχει Street Fighter 2, ωραία φίλε. Θα βγει λίγο μεγάλο το βιντεάκι, εντάξει, πρέπει να κόψω πράγμα. Αυτός ποιος είναι? Ζαγγίεφ. Φαίνεται φίλε μπόμπα. Σίγουρα θες να τη δώσουμε αυτή μου. Όσο δεν μ' αρέσει, αλλά το είπαμε εντάξει, να πάει σε κάποιον. Εμείς, δόξα τω Θεώ, καλά να είμαστε, πήραμε και θα πάρουμε κι άλλες. Αυτές οι μικρές είναι ωραίες γιατί είναι βολικές, γιατί κακά τα ψέματα υπάρχει και θέμα χώρου με τις CRT. Για δες λίγο, άμα κλείσω τα πίσω φώτα πώς φαίνεται. Δώσε, κλείσε πάλι. Φαίνεται καλούτσικα, εντάξει. Άναψε ένα όμως. Ανάψω το πίσω το πάνω. Άναψε τα πίσω. Πίσω φαίνεται το πάνω καλύτερα. Εντάξει. Εν τω μεταξύ, πρώτη φορά που καθάρισα με σπρέι. Ήταν λίγο... Τρίκι. Θέλει να αφήσει να στεγνώσει καλά, γιατί μπορεί από πάνω να το βλέπεις, αλλά να είναι από κάτω. Από το πλάι κατάλαβα κατευθείαν, γιατί βλέπα την πρασινά, λέω θα ανάψει. Μήπως έχει πάρει και άλλη υγρασία και το βγάζει έτσι, ρε φίλε. Και άμα την καθαρίσουμε με σπρέι να στρώσει. Η Sony. Τι πράγμα. Η Sony. Επειδή και αυτή πρασινίζει. Μήπως έχει πάρει υγρασία από μέσα κάτι. Μπορεί να έχει καμιά επαφή. Γιατί κάνει την ίδια πρασινάδα που κάνει και το άλλο. Εγώ από εδώ γιατί δεν μπορώ να μετακινηθώ. Να κάνω έτσι.
Εντάξει. Και Ιστό. φιλία και χαρά. Εύχομαι να είστε όλοι καλά. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο. Το έκοψα όσο περισσότερο γινότανε, γιατί ήταν πολύ μεγάλο. Έβγαινε κοντά στα 50 λεπτά. Το συρρυκνώσαμε στα 28. Λοιπόν, όπως είπαμε, για να μπείτε στην κλήρωση για να κερδίσετε την τηλεόραση, κάνετε like σε αυτό το βίντεο, subscribe στο κανάλι μου Arvastec και αφήνετε σχόλια από κάτω στο βίντεο. Θέλω τη CRT, έτσι ακριβώς όπως το έχω γραμμένο στις λεπτομέρειες στο βίντεο. Αν πατήσετε θα το δείτε, κάντε το από εκεί, copy-paste. Περαιτέρω, θα ήθελα θερμή παράκληση, όπως είπα και στην αρχή του βίντεο, να την πάρει κάποιος ο οποίος να είναι κοντά Θεσσαλονίκη, για να μπορούμε να βρεθούμε να σας τη δώσουμε, γιατί θα δοθεί χέρι με χέρι. Δεν πρόκειται η τηλεόραση αυτή να τη στείλουμε, να την πακετάρουμε, δεν μπαίνουμε στη διαδικασία και πολλά τα έξοδα και πολύ μεγάλη πιθανότητα να καταστραφεί κατά τη μεταφορά. Οπότε κάποιος ο οποίος να είναι κοντά Θεσσαλονίκη, Κατερίνη, Χαλκιδική, περίχωρα Θεσσαλονίκης, ξέρετε, θα βρεθούμε, είτε θα έρθετε εσείς σε εμάς, είτε θα έρθουμε εμείς σε εσάς, εξαρτάται τώρα την απόσταση, είτε θα βρεθούμε σε ένα κοινό έδαφος, ας πούμε, να καλύψουμε την απόσταση στο μισό, ας πούμε, ο καθένας. Αυτά, ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο και σας εύχομαι όλους καλή τύχη.